Σύμφωνα με τον τρίτο νόμο του Νεύτωνα, για κάθε δράση μιας δύναμης υπάρχει μια ίσης και αντίθετης δύναμης αντίδραση. Και αυτό που ουσιαστικά θέλαμε ήταν να ζητήσουμε μια πιο ευρεία θεώρηση, μια διαφορετική ισορροπία. Πώς δηλαδή προκαλεί η δράση την αντίδραση, και αν τελικά αυτή η αντίδραση οδηγεί ξανά στη δράση, σε μια τέρμονη αλυσίδα. Και για μας ως ομάδα και για τους καλλιτέχνες που συμμετείχαν, ήταν βασικό ζητούμενο τα έργα που θα παρουσιαστούν να προκύψουν μετά από μια ζήμωση, από μια προσωπική σχέση δράσης-αντίδρασης, ώστε να καταλήξουμε μαζί ποιο έργο θα χρησιμοποιήσουμε ή πώς θα είναι το έργο που θα δημιουργήσουν για την έκθεση. Οι καλλιτέχνες έδρασαν και ανέμεναν την αντίδραση του θεατών, με απότερο στόχο όλων μας να αποδειχθεί όσο το δυνατόν η αδράνεια.